κύριοι βουλευτές, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συμπατριώτες, παρακαλώ να μου επιτρέψετε, πριν προχωρήσω στην ανάπτυξη του θέματός μου, να συγχαρώ τους εμπνευστές και τους οργανωτές αυτής της εκδήλωσης, γιατί εκτός των άλλων παραμέτρων είναι και μια αναγνώριση του γεγονότος, όπως φαίνεται και από τα θέματα τα οποία παρουσιάστηκαν και θα παρουσιαστούν, ότι η Βόρειος Ήπειρος, η πολύπαθος Βόρειος Ήπειρος, μολονότι εκτός των τυπικών ορίων της ελληνικής επικράτειας, δεν αγνοείται από τη μητέρα πατρίδα, τουλάχιστον από ένα πολύ μεγάλο μέρος του πληθυσμού της, που εκφράζεται πολιτικά και από τη Νέα Δημοκρατία. Έτσι αναγνωρίζεται όχι μόνο η αχαίγωνο συγγένεια της περιοχής με την πατρίδα Ελλάδα, αλλά και η πεισματική αγάπη των κατοίκων της προς αυτήν και η προσφορά τους παρόλα όσα έχουν υποστεί ανά τους αιώνες από τυράννους κατακτητές, αλλά και από καταστάσεις που δεν μπόρεσαν να κάψουν το φρόνημά τους. Θα μπορούσα να προσθέσω την πικρία που τους κατέχει, η οποία προέρχεται από λάθη και σε ορισμένες περιπτώσεις ακατανόητες πολιτικές της ελληνικής πολιτείας, αλλά και συμπεριφορές κάποιων ομάδων Ελλήνων σε βάρος της Βορείου Ηπείρου και των Βορειοπυρωτών. Συνοπτικά μπορούμε να ισχυριστούμε ότι η Βόρειος Ήπειρος από την απότατη αρχαιότητα, όταν κατοικήθηκε από τις ηπειρωτικές φυλές, οι οποίες ήταν ελληνικές, διατηρεί το ελληνικό της χαρακτήρα και οι Βορειοπυρώτες την ελληνική τους ταυτότητα στην ψυχή. Όχι όμως πάντοτε και στα χαρτιά, γιατί η ελληνική γραφειοκρατία τους δημιουργεί πολλές φορές προβλήματα, όπως και σε άλλους Έλληνες που προέρχονται από περιοχές οι οποίες σήμερα βρίσκονται εκτός ελληνικής επικράτειας. Για την ελληνικότητα της ενιαίας Ηπείρου και ειδικότερα για την Βόρεια Ήπειρο έχουμε γραπτές αναφορές και μαρτυρίες από αρχαίους συγγραφείς, αλλά και αδιάψυστα στοιχεία που έφερε στο φως η αρχαιολογική σκαπάνη. Δεν θα αναφερθώ σε αυτό το κομμάτι, διότι πρώτον καλύφθηκαν μέρη από όσα είπε ο κ. Γιάννης, από το φιλμ αυτό, το οποίο ήταν σημειωτέων έμπνευση του αδερφού μου, του Μαργαρίτου αδερφού μου, και πλέον και αυτά τα γεγονότα που συνέβησαν εδώ αποδεικνύουν ότι είμαστε Έλληνες. Λοιπόν, θα περιοριστώ μονάχα στον κομμάτι που ξεκινά από τον 20ο αιώνα, γιατί τα φαινόμενα τα σημερινά έχουν από εκεί τις ρίζες τους. Καταρχήν πρέπει να τονιστεί ότι ούτε η ελληνικότητα της περιοχής, ούτε η πληθυσμιακή πλειονότητα του ελληνικού πληθυσμού στις περιοχές που αναφέραμε αμφισβητήθηκαν μέχρι και το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Θα αναφέρω μόνο δύο στοιχεία, τα οποία δεν μπορεί να υποστηριχθεί ότι προέρχονται από πηγές που διάκειται ευνοϊκά προς τους Βορειοπυρώτες και την Βόρειο Ήπειρο. Η πρώτη προέρχεται από το ΣΕΚΕ, το Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα Ελλάδος, το οποίο ιδρύθηκε την 4η Νοεμβρίου του 18 και το οποίο το 1924 μετονομάστηκε σε ΚΚΕ. Το ΣΕΚΕ, με βάση το γεγονός ότι η κυριαρχία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στα Βαλκάνια διευκόλυνε τη μετακίνηση των πληθυσμών εντός των ορίων της περιοχής, ζήτησε με τη λήξη του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου να γίνει ψηφοφορία στη Βόρεια Ελλάδα, ώστε η περιοχή να κατανεμηθεί με βάση τις εθνικές πληθυσμιακές ομάδες που κατοικούσαν αυτήν. Αυτό ήταν και ένα αίτημα των Ευρωπαίων σοσιαλιστών, οι οποίοι κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου ζητούσαν να εφαρμοστεί αυτή η πολιτική στις περιοχές τους. Αντίθετα όμως προς τους Έλληνες, οι Ευρωπαίοι σοσιαλιστές μετά τον πόλεμο ταυτίστηκαν στις επιδιώξεις τους ως προς τη διεκδίκηση εδαφών με τις πολιτικές των εθνικών κρατών στα οποία ανήκαν. Για την Ήπειρο και ιδιαίτερα για την Βόρεια Ήπειρο, το ΣΕΚΕ δεν έθεσε θέμα ψηφοφορίας λόγω της συντριπτικής πληθυσμιακής υπεροχής των Ελλήνων στα εδάφια αυτά. Η δεύτερη απόδειξη προέρχεται από τον ίδιο τον βασιλιά της Αλβανίας, τον Αχμέτ Ζόγκου.
σε συνέντευξη που έδωσε το Φεβρουάριο του 1931, αφού σημείωσε ότι η προϋπόθεση διατήρησης φιλίας μεταξύ των δύο λαών, Ελλήνων και Αλβανών, ήταν ο αμοιβαίος σεβασμός στην εδαφική ακεραιότητα των δύο λαών, προσέθεσε: «Ομολογώ ότι πράγματι μέσα στο βασίλειο των Αλβανών υπάρχουν και μέρη ελληνικά, όπως η Κοριτσά, η Χιμάρα, η Υδρόβιαδη, το Αγυρόκαστρο και μερικά άλλα ακόμη. Αλλά διεθνείς συνθήκες καθόρισαν τα σύνορά μας». Αυτές οι ομολογίες δεν προέρχονται από φύλλα προσκύμενους προς τους Βορειώτες ή και προς την Ελλάδα γενικότερα. Ανεξάρτητα από τις παραδοχές αυτές, μεγαλύτερη απόδειξη του ελληνικού φρονήματος των Βορειωτών είναι η έκφραση αγάπης τους για την Ελλάδα, παρόλο ότι κατά τον 20ο αιώνα υπέστησαν πολλαπλά επαναλαμβανόμενα ψυχολογικά τραύματα. Για να γίνω πιο σαφής, μέχρι και το τέλος του 19ου αιώνα, οι Βορειώτες αντιμετώπιζαν τον τουρκικό ζυγό όπως και οι άλλοι Έλληνες, τα εδάφη των οποίων δεν είχαν απελευθερωθεί. Δεν ζούσαν μόνο με την ελπίδα να γίνει και η ενιαία Ήπειρος μέρος της ελεύθερης πατρίδας, αλλά προσπάθησαν να το επιτύχουν πραγματοποιώντας προς το σκοπό αυτό εξεγέρσεις, όπως συνέβη το 1854 και το 1878, τις οποίες πλήρωσαν με βαρύ φόρο αίματος. Η κατάσταση άλλαξε άρθιν τον 20ο αιώνα, στον οποίο πραγματοποιούνται οι Βαλκανικοί πόλεμοι που δίνουν ευκαιρία στους λαούς της Χερσονήσου του Έμμου να αποκτήσουν κρατική αυτονομία απαλλασσόμενη από τον τουρκικό ζυγό, και οι δύο παγκόσμιοι πόλεμοι, με αποτέλεσμα η Ελλάδα να μπορέσει να απελευθερώσει και άλλους Έλληνες επεκτηνόμενοι προς βορρά και να επιτύχει και την απελευθέρωση και την εσωμάτωση Βορείου Υπήρου στον εθνικό κορμό. Δυστυχώς όμως, παρά τις τρεις απελευθερώσεις των βορειοδυτικών εδαφών από τα ελληνικά στρατεύματα μέσα στον 20ο αιώνα, το 12, το 14-15 και το 40-41, η Βόρειος Ήπειρος δεν ενσωματώθηκε στον ελληνικό κορμό επειδή άλλες ισχυρές ευρωπαϊκές δυνάμεις, οι οποίες δεν ενδιαφέρονταν για τα εθνικά δίκαια ενός λαού, αλλά για τα δικά τους συμφέροντα, έφεταν κατά τη διάρκεια των εκάστοτε διαπραγματεύσεων στην Ελλάδα το δίλημμα Βόρειος Ήπειρος ή άλλη ελληνική περιοχή. Οι ελληνικές κυβερνήσεις αποφάσισαν για τις άλλες ελληνικές περιοχές. Η Βόρειος Ήπειρος έμενε εκτός με την ελπίδα ότι στο μέλλον θα σωματωθεί και αυτή στο εθνικό κορμό, όπως είχε φανεί με την απόφαση της συνέλευσης των Παρισίων μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτή ως γνωστόν είναι μια πρακτική γνωστή σε αυτούς που χειρίζονται τα θέματα αυτά, τους διπλωμάτες και τους πολιτικούς. Ο λαός όμως βλέπει το γεγονός διαφορετικά. Οι Βορειώτες υπέστησαν αλλεπάλληλα ψυχολογικά σοκ επειδή θεωρούσαν ότι η μάνα πατρίδα αγαπούσε περισσότερο άλλα παιδιά της, στα οποία προτιμούσε να δείχνει τη στοργή της. Όμως εξακολουθούσαν να την αγαπούν και να καταβάλουν από μόνοι τους προσπάθειες να διατηρήσουν την ελληνικότητά τους μέσα σε ένα περιβάλλον εχθρικό, το οποίο επιδίωκε να λιώσει την ελληνική εθνική τους συνείδηση. Η ελληνική κυβέρνηση βοήθησε τον Ζώγου να γίνει βασιλιάς της Αλβανίας. Μπορεί ο ίδιος να αναγνώρισε την ελληνικότητα της περιοχής, όμως ίσως γι' αυτό έκλεισε τα ελληνικά σχολεία παρά την συμβατική υποχρέωση. Σε αυτή την ενέργεια οι Βορειώτες αντέδρασαν προσφεύγοντας στο δικαστήριο της Χάγης και δικαιώθηκαν. Οι Βορειώτες πάλι μόνοι τους, επειδή δεν είχαν την ελληνική υποστήριξη, δημιούργησαν σε συνεργασία της ΚΕΠΑ και της ΠΟΑΚΑ μία μη κυβερνητική οργάνωση που αναγνωρίστηκε από τον ΟΗΕ, ώστε να έχουν το δικαίωμα να προσφεύγουν στην Υποεπιτροπή των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων με έδρα τη Γενέβη. Αναφερθήκαμε το φιλμ, αναφέρθηκε σε 4. Δεν είχε την πέμπτη όμως που ήταν και πιο σημαντική. Σε αλλεπάλληλες προσφυγές είχαν επιτύχει την καταδίκη της Αλβανίας με κορυφαία την απόφαση να σταλεί έτοιμα στον ΟΗΕ, να εκβάλει την Αλβανία από τον οργανισμό για συνεχή παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των Βορειωτών. Η απόφαση δεν εκτελέστηκε έπειτα από παρέμβαση της ελληνικής πλευράς, πράγμα το οποίο δημιούργησε, επέσυρε την οργή και τη μήνυ του Ολλανδού εκπροσώπου. Μας υποστήριξαν άλλες χώρες, όχι όμως και η μητέρα πατρίδα. Ο Παπανδρέου. Ο Ανδρέας Παπανδρέου. Η οικογένεια. Δεν θέλω να το πω τώρα γιατί Υπουργός Εξωτερικών είναι
τι, τώρα είναι αλήθεια. Η αλήθεια. Λοιπόν, είναι προσέχτε, είναι ένα μυστήριο, αυτά το γνωρίζουμε. Είναι ένα μυστήριο αυτή η στάση της Ελλάδος, όπως είναι μυστήριο και η άρση του πολέμου χωρίς χωρίς κανένα αντάλλαγμα, μολότυπο επιρρότες που έβαιναν στην Ελλάδα με συλλαλητήρια αλλά και υπομνήματα υποδείκνυαν τα λάθη αυτής της απόφασης. Δεν γνωρίζουμε τους λόγους της εφαρμογής των δύο γενναιόδωρων αποφάσεων της Ελλάδας υπέρ της Αλβανίας, τα οποία αναφέραμε. Πάντως δεν ήταν υπέρ των συμφερόντων των Περπατών, όπως αποδεικνύεται και από τα διάφορα επεισόδια σε βάρος των Περπατών που συνέβησαν τα τελευταία χρόνια, μολότι η χώρα αυτή προσδοκά τη βοήθεια της Ελλάδος για την είσοδό της στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και έχει δεχτεί και άλλες βοήθειες στο διάστημα αυτό.